Το νέο διαστημικό τηλεσκόπιο της NASA, SPHEREX, πρόκειται να σταλεί στο διάστημα πάνω σε έναν πύραυλο Falcon 9 της SpaceX την Παρασκευή 28 Φεβρουαρίου. Η εκτόξευση θα γίνει από το Vandenberg Space Force Base στην Καλιφόρνια. Το SPHEREX είναι μια αποστολή $488 εκατομμυρίων, κατά τη διάρκεια της οποίας το τηλεσκόπιο θα χαρτογραφήσει ολόκληρο τον ουρανό σε τριδιάστατη απεικόνηση, σε μήκη κύματος αόρατα για το ανθρώπινο μάτι. Το τηλεσκόπιο θα βοηθήσει στη δημιουργία μιας μεγάλης εικόνας που θα περιλαμβάνει περισσότερους από 450 εκατομμύρια γαλαξίες και πάνω από 100 εκατομμύρια αστέρια στο γαλαξία μας, τον ίδιο τον γαλαξία μας και όλα τα αντικείμενα που ακτινοβολούν στο σύμπαν. Το SPHEREX θα εντοπίζει τη λάμψη εκατοντάδων εκατομμυρίων γαλαξιών, ακόμα και αυτών που είναι πολύ μικροί και μακρινοί, για να φανούν από τα υπάρχοντα τηλεσκόπια της NASA. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι το νέο τηλεσκόπιο θα συλλέξει σημαντικά δεδομένα που θα βοηθήσουν στην απάντηση θεμελιωδών ερωτημάτων. Οι ερωτήσεις αυτές σχετίζονται με τη δομή του σύμπαντος, το σχηματισμό και την εξέλιξη γαλαξιών, την προέλευση του νερού και άλλων βασικών συστατικών για τη ζωή στον γαλαξία μας. Μόλις βρεθεί σε τροχιά της Γης, το SPHEREX θα πραγματοποιήσει μια σειρά από ακριβείς ελιγμούς, έτσι ώστε να απεικονίζει συγκεκριμένα μέρη του ουρανού με σκοπό να τον χαρτογραφήσει ολόκληρο. Ένας βασικός επιστημονικός στόχος της αποστολής είναι να κατανοήσουμε καλύτερα τι συνέβη στο διάστημα μέσα στο πρώτο δευτερόλεπτο μετά το Big Bang. Για να γίνει αυτό, το SPHEREX θα καταγράψει την κατανομή εκατοντάδων εκατομμυρίων γαλαξιών με στόχο την καταγραφή της στατιστικής κατανομής των μικροσκοπικών διακυμάνσεων στην κατανομή της ύλης, που ενισχύθηκαν κατά τη διάρκεια του Big Bang και αποτυπώνονται στη δομή του σύμπαντος και συνεχίζουν να την επηρεάζουν. Το SPHEREX είναι εξοπλισμένο με ένα φασματοφωτόμετρο που χωρίζει το φως σε 102 χρώματα, επιτρέποντας στο τηλεσκόπιο να αναγνωρίσει τις μοναδικές υπογραφές βασικών μορίων ζωής, που είναι παγωμένα στα διαστρικά σύννεφα. Καταγράφοντας τη θέση και την αυθονία αυτών των παγωμένων μορίων, οι επιστήμονες ελπίζουν να κατανοήσουν βαθύτερα πώς τα βασικά συστατικά για τη ζωή, συμπεριλαμβανομένου του υδρογόνου, του οξυγόνου, του αζότου, του άνθρακα και του θείου, κατανέμονται στον διαστρικό χώρο και καταλήγουν σε περιοχές όπου σχηματίζονται πλανήτες. Μπορεί να μην υπάρχουν ωκεανοί ή λίμνες που επιπλέουν στο διάστημα, αλλά οι επιστήμονες πιστεύουν ότι αυτές οι δεξαμενές πάγου, μαζί με μικρούς κόκκους σκόνης, είναι εκεί όπου σχηματίζεται και βρίσκεται το μεγαλύτερο μέρος του νερού στο σύμπαν μας. Επιπρόσθετα, το νερό στους ωκεανούς της Γης πιθανότατα προήλθε από τέτοιες τοποθεσίες. Αυτή η αποστολή υπογραμμίζει τη σημασία της εξερεύνησης του διαστήματος και τον τρόπο με τον οποίο η NASA συνεχίζει να οθεί τα όρια της ανθρώπινης γνώσης.